28 Φεβρουαρίου 2023. Λίγα δευτερόλεπτα μετά τις 11:20 το βράδυ, δύο τρένα συγκρούνται με τοπικά στα Τέμπη. Από εκείνη τη στιγμή μέχρι και σήμερα, οι καταγγελίες των συγγενών δεν έχουν σταματήσει. Έτσι, επιβεβαιώνουν ότι η αναζήτηση απαντήσεων είναι γολγοθάς απέναντι στην προσπάθεια κυβέρνησης, εταιρείας και κρατικού μηχανισμού να συγκαλύψουν τις ευθύνες τους. Διαρρέουν, για παράδειγμα, ότι η τηλεδιοίκηση και η σηματοδότηση έχουν ολοκληρωθεί στο μεγαλύτερο τμήμα της γραμμής Αθήνα-Θεσσαλονίκη και ότι υπολείπεται μόνο το κομμάτι Νόη-Δομοκός. Μιλάμε δηλαδή για τα απολύτως στοιχειώδη για την ασφάλεια των εργαζομένων και των επιβατών. Και μάλιστα όχι σε όλο το σιδηροδρομικό δίκτυο, αλλά μόνο στο πιο εμπορικό και κερδοφόρο τμήμα του, στη γραμμή Αθήνα-Θεσσαλονίκη, με ένα σημείο αρκετών χιλιόμετρων να παραμένει ακόμα τυφλό και άρα διπλά επικίνδυνο. Όπως επικίνδυνο παραμένει το δίκτυο και σε όλη την υπόλοιπη χώρα, κυρίως στη Βόρεια Ελλάδα, παρά τις σοβαρές καταγγελίες των σιδηροδρομικών για παγίδες και κενά ασφαλείας που μπορεί να οδηγήσουν σε νέες τραγωδίες. Το 2021 έγιναν 1.389 σοβαρά σιδηροδρομικά ατυχήματα στην Ευρωπαϊκή Ένωση, με 683 νεκρούς και 513 τραυματίες, εκ των οποίων τα 97 αφορούσαν συγκρούσεις τρένων. Στη χώρα μας, από το 2010 ως το 2018, την περίοδο δηλαδή που κορυφωνόταν η στρατηγική της απελευθέρωσης στον σιδηρόδρομο, 197 άνθρωποι έχασαν τη ζωή τους και άλλοι 97 τραυματίστηκαν σοβαρά σε διαφόρων ειδών και αιτίας ατυχήματα. Το ίδιο ισχύει και με τις ελλείψεις σε προσωπικό που παραμένουν τεράστιες. Μετά το 2010 που επιταχύνθηκε το ξεχραβάλωμα του ΟΣΕ, από 2.150 που είναι το ελάχιστο όριο, το προσωπικό έφτασε στους 850, με τάση μεγαλύτερης μείωσης. Από αυτούς, ένας ανεπαρκέστατος αριθμός εργάζεται στη συντήρηση του δικτύου, με πολλές ελλείψεις σε ανταλλακτικά και υλικά, με απάνθρωπα ωράρια, ατελείωτες ώρες. Μέχρι το δυστύχημα στα Τέμπη, μόλις 30 εργαζόμενοι είχαν απομείνει να δουλεύουν στη συντήρηση της σηματοδότησης, από τους 300 παλιότερα, σε ένα δίκτυο μήκους χιλιάδων χιλιόμετρων. Και όπως καταγγέλνουν οι εργαζόμενοι, η κατάσταση δεν άλλαξε σχεδόν καθόλου μετά το δυστύχημα τον περασμένο Φλεβάρι. Είναι όλα αυτά που προειδοποιούσαν για το έγκλημα στην κοιλάδα των τεμπών και συνεχίζουν να προειδοποιούν για τα επόμενα εγκλήματα. Γιατί το σύνθημα που συγκλώνησε τις μέρες των μεγαλειωδών κινητοποιήσεων, τα κέρδη τους, οι ζωές μας, ισχύει και με το παραπάνω, όσο η πολιτική του κόστους, ωφέλους και η επιλεκτική γύμνια του κρατικού μηχανισμού συνεχίζουν να βάζουν μπουρλότο στην ασφάλεια, ακόμα και στη ζωή του λαού, είτε πρόκειται για τις σιδηροδρομικές και άλλες μεταφορές, είτε για φυσικές καταστροφές.